Μάθημα 1. Υγιεινές συνήθειες. Σκεφτόμουν πως να διατηρήσω μια υγιή ισορροπία στη ζωή. Αυτό είναι σημαντικό. Απλά πράγματα, όπως τα διαλύματα, μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Ναι. Συχνά ξεχνάω να απομακρυνθώ από τη δουλειά μου. Τα σύντομα διαλύματα βοηθούν στην αναζωογόνηση του μυαλού και βελτιώνουν τη συγκέντρωση. Απολύτως. Νιώθω πιο παραγωγικός μετά από μια γρήγορη βόλτα. Η άσκηση είναι επίσης απαραίτητη. Ενισχύει την ενέργεια και τη διάθεση. Συμφωνώ. Προσπαθώ να εντάξω λίγη άσκηση στην καθημερινή μου ρουτίνα. Αυτό είναι υπέροχο. Τι είδους άσκηση σου αρέσει? Λατρεύω το τζόκινγκ τα πρωινά. Αδειάζει το μυαλό μου. Το τζόκινγκ είναι μια φανταστική επιλογή. Προτιμώ τη γιόγκα για τις ηρεμιστικές της επιδράσεις. Η γιόγκα είναι υπέροχη για ευληγησία και χαλάρωση. Με βοηθά επίσης να χαλαρώσω μετά από μια κουραστική μέρα. Μιλώντας για χαλάρωση, ο επαρκής ύπνος είναι επίσης σημαντικός. Ναι. Ο ποιοτικός ύπνος μπορεί να βελτιώσει τη συνολική υγεία και τη συγκέντρωση. Πάντα νιώθω καλύτερα όταν έχω κοιμηθεί καλά το βράδυ. Ο ύπνος είναι ο τρόπος του σώματος να επαναφορτίζεται. Λοιπόν, ποιες άλλες συμβουλές έχετε για τη διατήρηση ενός υγιεινού τρόπου ζωής? Η ενυδάτωση είναι επίσης απαραίτητη. Το νερό βοηθά στη διατήρηση των επιπέδων ενέργειας σε υψηλά επίπεδα. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Μερικές φορές ξεχνάω να πίνω αρκετό νερό. Συμβαίνει. Ο ορισμός υπενθυμίσεων μπορεί να είναι χρήσιμος. Σίγουρα θα το δοκιμάσω. Ορίστε η υιοθέτηση υγιεινών συνηθιών. Μάθημα 2. Ονειρικοί προορισμοί. Έχετε πάει ποτέ στο Ουμπούτ στο Μπαλί? Όχι, δεν το έχω κάνει. Έχω ακούσει ότι είναι όμορφο, ειδικά τα χωράφια με το ρύζι. Ναι, είναι εκπληκτικές. Οι καταπράσινες βεράντες κόβουν την ανάσα. Η γαλήνη ατμόσφαιρα ακούγεται καταπληκτική. Σχεδόν μπορώ να τη φανταστώ. Πραγματικά μοιάζει με παράδεισο. Μπορείς να ακούσεις το απαλό θρώισμα των φύλων. Ακούγεται τόσο γαλήνιο. Θα ήθελα πολύ να χαλαρώσω εκεί. Σίγουρα πρέπει να το επισκεφτείτε. Υπάρχουν επίσης πολλές γκαλερί τέχνης. Γκαλερί τέχνης, μου αρέσει να εξερευνώ την τοπική τέχνη και τον πολιτισμό. Το Ουμπούντ είναι γνωστό ως η πολιτιστική καρδιά του Μπαλί. Θα το λατρέψετε. Μπορώ να φανταστώ να περιπλανιέμαι στις αγορές και να ανακαλύπτω μοναδικά κομμάτια. Ακριβώς. Και το φαγητό είναι επίσης απίστευτο. Έχω ακούσει τόσα πολλά για την παλινέζικη κουζίνα. Ποιο είναι το αγαπημένο σου πιάτο? Μου αρέσει πολύ το νέισαϊ γκόρεν. Είναι ένα νόστιμο πιάτο με τηγανιτό ρύζι. Ακούγεται πεντανόστιμο. Πρέπει να το δοκιμάσω όταν το επισκεφτώ. Και μην ξεχάσετε να δοκιμάσετε λίγο φρέσκο νερό καρύδας. Είναι δροσιστικό. Θα το προσθέσω στη λίστα μου. Υπάρχουν συμβουλές για την επίσκεψή σας? Σίγουρα αφιερώστε χρόνο για να επισκεφθείτε τους ναούς. Είναι όμορφοι και γαλήνιοι. Λατρεύω να εξερευνώ ιστορικούς χώρους. Εμπλουτίζει την ταξιδιωτική εμπειρία.
Θα περάσετε αξέχαστες στιγμές στο Ουμπούντ. Ανυπομονώ. Σας ευχαριστώ για τις υπέροχες προτάσεις. Ετοιμαστείτε για μελλοντικές περιπέτειες και ανακάλυψη νέων τόπων. Μάθημα 3. Απόδραση Σαββατοκύριακου. Ανυπομονώ για την απόδρασή μας στην Καλύβα. Θα είναι τέλεια. Απολύτως. Θα πάρω μαζί μου και μερικά βιβλία. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Θα είναι ωραίο να χαλαρώσετε και να διαβάσετε σε ένα γαλήνιο περιβάλλον. Ακριβώς. Δεν υπάρχει τίποτα σαν ένα καλό βιβλίο δίπλα στο τζάκι. Έχετε κάποια συγκεκριμένα βιβλία στο μυαλό σας? Σκέφτομαι να φέρω το μυθιστόρημα που μου πρότεινες. Αυτή με το μυστηριώδες νησί, θα τη λατρέψεις. Ελπίζω. Μου αρέσουν οι ιστορίες με ανατροπές. Θα φέρω επίσης το αγαπημένο μου ταξιδιωτικό περιοδικό. Ίσως μας εμπνεύσει στο επόμενο ταξίδι μας. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Μπορούμε να σχεδιάσουμε τις μελλοντικές μας περιπέτειες όσο θα είμαστε εκεί. Πιστεύετε ότι πρέπει να φέρουμε κάποια παιχνίδια για ψυχαγωγία? Ναι. Ένα επιτραπέζιο παιχνίδι θα ήταν τέλειο για ζεστά βράδια. Έχω ένα κλασικό που μπορούμε να παίξουμε. Πάντα φέρνει γέλιο. Είμαι ενθουσιασμένος. Τα παιχνίδια και τα βιβλία θα κάνουν τις στιγμές σας υπέροχες. Και μην ξεχνάτε τα σνακ. Χρειαζόμαστε άφθονες λιχουδιές. Φυσικά. Θα φέρω μερικά popcorn και σοκολάτα. Τέλεια. Θα έχουμε τη δική μας μικρή βραδιά κινηματογράφου στην Καλύβα. Αυτό προμηνύεται ένα αξέχαστο Σαββατοκύριακο. Πράγματι. Ορίστε για χαλάρωση και υπέροχη παρέα. Μάθημα 4. Η κληρονομιά του Χέντελ. Γνωρίζατε ότι ο Χέντελ επέστρεψε στο Λονδίνο τον Αύγουστο του 1742. Δεν το έκανα. Τι ετοιμαζόταν εκείνη την ώρα? Ετοίμαζε το ορατόριο για το διάσημο έργο του, Μεσσία. Αχ, Μεσσίας. Είναι μια από τις πιο διάσημες συνθέσεις του. Ακριβώς. Η μουσική είναι δυνατή και βαθιά συγκινητική. Μπορώ να καταλάβω γιατί έχει απήχηση σε τόσους πολλούς ανθρώπους. Τι τον ενέπνευσε να το γράψει? Ο Χέντελ ήθελε να δημιουργήσει κάτι που θα ανέβαζε το ηθικό των ανθρώπων. Αυτή είναι μια ευγενής πρόθεση. Αντιμετώπισε δυσκολίες κατά τη σύνθεση. Ναι. Έπρεπε να ξεπεράσει οικονομικές δυσκολίες και κριτική. Είναι εντυπωσιακό το πόσο επέμεινε παρά τα εμπόδια. Πράγματι. Η αφοσίωσή του στην τέχνη του είναι εμπνευστική. Πότε ήταν η πρώτη παράσταση του, Μεσσία? Η πρώτη παράσταση πραγματοποιήθηκε στο Δουβλίνο το 1742, προτού φτάσει στο Λονδίνο. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Πώς ήταν η υποδοχή στο Λονδίνο? Το κοινό του Λονδίνου αρχικά δεν ήταν σίγουρο, αλλά τελικά σημείωσε τεράστια επιτυχία. Είναι απίστευτο πως ο χρόνος μπορεί να αλλάξει την αντίληψη για την τέχνη. Απολύτως. Το έργο του Χέντελ συνεχίζει να παρουσιάζεται παγκοσμίως. Θα ήθελα πολύ να παρακολουθήσω μια παράσταση του, Μεσσία, μια μέρα.
Πρέπει να το κάνετε. Η εμπειρία της ζωντανής μουσικής είναι πραγματικά μαγική. Εδώ είναι για να γιορτάσουμε την κληρονομιά σπουδαίων συνθετών όπως ο Χέντελ. Χαιρετισμούς. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε μαζί τον κόσμο της μουσικής. Μάθημα 5. Αποτελεσματικές συνήθειες μελέτης. Φτιάχνω το πρόγραμμα για να προγραμματίζω τις συνεδρίες μελέτης για κάθε μάθημα. Ακούγεται εξαιρετική ιδέα. Πώς οργανώνεις τον χρόνο σου? Διαθέτω συγκεκριμένα μπλοκ για κάθε μάθημα με βάση τη δυσκολία του. Αυτό είναι έξυπνο. Περιλαμβάνεις και διαλύματα στο πρόγραμμά σου? Ναι. Πάντα κάνω σύντομα διαλύματα για να φρεσκάρω το μυαλό μου. Πόσο διαρκούν συνήθως τα διαλύματά σας? Αφιερώνω περίπου 5 με 10 λεπτά μετά από κάθε ώρα μελέτης. Αυτό μου φαίνεται λογικό. Συχνά χάνω τη συγκέντρωσή μου αν διαβάζω για πολλή ώρα. Ακριβώς. Τα σύντομα διαλύματα μπορούν να βοηθήσουν στη διατήρηση της συγκέντρωσης. Έχετε κάποιες συμβουλές για να παραμένετε παρακινημένοι κατά τη διάρκεια των συνεδριών μελέτης? Ο καθορισμός μικρών στόχων μπορεί να είναι πολύ ενθαρρυντικός. Δίνει μια αίσθηση επιτυχίας. Αυτή είναι μια καλή στρατηγική. Θα έπρεπε να αρχίσω να το κάνω αυτό. Επίσης, το διάβασμα με έναν φίλο μπορεί να το κάνει πιο ευχάριστο. Συμφωνώ. Βοηθάει να συζητάμε θέματα και να κάνουμε ερωτήσεις ο ένας τον άλλον. Επιπλέον, μπορεί να κάνει το διάβασμα να μοιάζει λιγότερο μοναχικό. Πώς επιλέγετε ποια μαθήματα θα μελετήσετε πρώτα? Ξεκινάω με τα θέματα που θεωρώ πιο δύσκολα. Με αυτόν τον τρόπο, τα αντιμετωπίζω όταν το μυαλό μου είναι φρέσκο. Αυτό βγάζει νόημα. Συνήθως ξεκινάω με τα πιο εύκολα θέματα για να χτίσω αυτοπεποίθηση. Και οι δύο μέθοδοι έχουν τα πλεονεκτήματά τους. Εξαρτάται από την προσωπική προτίμηση. Θα δοκιμάσω την προσέγγισή σας στην επόμενη συνεδρία μελέτης μου. Σας εύχομαι αποτελεσματική μελέτη και επιτυχία στις εξετάσεις μας. Μάθημα 6. Σχεδιασμός μιας ημερήσιας εκδρομής. Χαίρομαι που ακούω ότι τα λεωφορεία έρχονται κάθε 15 λεπτά κατά τη διάρκεια της ημέρας. Ναι. Αυτό σημαίνει ότι θα έχουμε άφθονο χρόνο για να εξερευνήσουμε το φεστιβάλ. Ακριβώς. Δεν χρειάζεται να βιαστούμε καθόλου. Τι σας ενθουσιάζει περισσότερο να δείτε στο φεστιβάλ? Ανυπομονώ για τους πάγκους με φαγητό. Άκουσα ότι έχουν καταπληκτικό φαγητό του δρόμου. Το φαγητό είναι πάντα το αποκορύφωμα. Ανυπομονώ να δοκιμάσω τις τοπικές λιχουδιές. Και θα υπάρχει και ζωντανή μουσική. Μου αρέσει να ανακαλύπτω νέα συγκροτήματα. Ακούγεται υπέροχο. Η μουσική πάντα προσθέτει στην εορταστική ατμόσφαιρα. Πιστεύετε ότι πρέπει να φτιάξουμε μια λίστα με πράγματα που θέλουμε να κάνουμε? Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Θα μας βοηθήσει να παραμένουμε οργανωμένοι. Ίσως μπορούμε να ξεκινήσουμε με το φαγητό και μετά να δούμε τις χειροτεχνίες. Ναι. Θέλω επίσης να επισκεφτώ τις εκθέσεις τέχνης. Θα πρέπει να είναι εμπνευστικές. Τέλεια. Και θα έπρεπε να αφήσουμε λίγο χρόνο για αυθόρμητες περιπέτειες. Απολύτως. Μερικές φορές οι καλύτερες στιγμές είναι απρογραμμάτιστες. Μιλώντας για προγραμμάτιστο, νομίζεις ότι θα συναντήσουμε κάποιον που γνωρίζουμε? Είναι πολύ πιθανό.
Αυτό το φεστιβάλ προσελκύει πολύ κόσμο. Δεν θα με εξέπλητε αν δούμε κάποιους φίλους εκεί. Αυτό θα ήταν διασκεδαστικό. Σας εύχομαι μια μέρα γεμάτη ενθουσιασμό. Χαιρετισμούς. Ας απολαύσουμε το χρόνο μας στο φεστιβάλ. Μάθημα 7. Ανακαλύπτοντας το σχιστόλιθο Μπέρτζις. Γνωρίζατε ότι ο σχιστόλιθος Μπέρτζις περιέχει ένα από τα σημαντικότερα ευρήματα μαλακών θαλάσσιων πλασμάτων στον κόσμο? Δεν το έκανα. Ακούγεται συναρπαστικό. Από ποια ηλικία είναι αυτά τα πολιθώματα? Χρονολογούνται από τη Μέση Κάμβρια περίοδο. Είναι μια κρίσιμη περίοδος στην ιστορία της ζωής. Αυτό είναι απίστευτο. Οι οργανισμοί με μαλακό σώμα είναι συνήθως σπάνιοι στο αρχείο πολιθωμάτων. Ακριβώς. Η διατήρηση αυτών των απολιθωμάτων προσφέρει μια μοναδική ματιά στα αρχαία οικοσυστήματα. Τι είδους πλάσματα έχουν ανακαλυφθεί εκεί? Πολλά παράξενα και υπέροχα είδη, συμπεριλαμβανομένων και ορισμένων που είναι εντελώς διαφορετικά από οτιδήποτε βλέπουμε σήμερα. Μου αρέσει η ιδέα της εξερεύνησης των αρχαίων θαλασσών μέσα από αυτά τα πολιθώματα. Ναι. Μερικοί από αυτούς είχαν ασυνήθιστες σωματικές δομές που αμφισβητούν την κατανόησή μας για την εξέλιξη. Πρέπει να είναι συναρπαστικό για τους παλαιοντολόγους να μελετούν τόσο μοναδικά δείγματα. Πραγματικά είναι. Ο σχιστόλιθος Μπέρτζις έχει αλλάξει τον τρόπο που βλέπουμε την πρώιμη ζωή στη Γη. Αναρωτιέμαι αν θα ανακαλύψουμε ποτέ περισσότερα για αυτά τα αρχαία θαλάσσια περιβάλλοντα. Αυτή είναι η ομορφιά της επιστήμης. Πάντα υπάρχουν περισσότερα να μάθουμε. Έχω εμπνευστεί να διαβάσω περισσότερα για την παλαιοντολογία τώρα. Θα έπρεπε. Ανοίγει έναν ολόκληρο κόσμο ανακαλύψεων. Εδώ είναι να εξερευνήσουμε τα μυστήρια του παρελθόντος του πλανήτη μας. Χαιρετισμούς. Ας συνεχίσουμε το ταξίδι μας μέσα από τα εκθέματα. Μάθημα 8. Ανθρωπιστική δέσμευση. Πριν συμμετάσχουμε σε μια ανθρωπιστική αποστολή, υποσχόμαστε να τηρούμε έναν κώδικα δεοντολογίας. Ναι. Αυτός ο κώδικας είναι απαραίτητος για να διασφαλίσουμε ότι ενεργούμε ηθικά και με σεβασμό. Ποιο πιστεύετε ότι είναι το πιο σημαντικό μέρος αυτού του κώδικα? Πιστεύω ότι η αρχή του σεβασμού προς την τοπική κοινότητα είναι ζωτικής σημασίας. Απολύτως. Η κατανόηση της κουλτούρας και των αναγκών τους είναι ζωτικής σημασίας. Πρέπει να ακούσουμε και να είμαστε ανοιχτοί στις απόψεις τους. Ακριβώς. Πρόκειται για την υποστήριξή τους, όχι για την επιβολή των ιδεών μας. Πιστεύω επίσης ότι η ακεραιότητα είναι απαραίτητη. Πρέπει πάντα να είμαστε ειλικρινείς στις πράξεις μας. Ναι. Η διαφάνεια χτίζει εμπιστοσύνη μεταξύ εμάς και της κοινότητας. Τι γίνεται με την ομαδική εργασία? Αυτό είναι επίσης ένα μεγάλο μέρος της αποστολής μας. Σίγουρα. Η συνεργασία θα μας βοηθήσει να επιτύχουμε τους στόχους μας αποτελεσματικά. Και μπορεί να κάνει την εμπειρία ακόμα πιο ευχάριστη. Σωστό. Οι κοινές προκλήσεις συχνά οδηγούν σε ισχυρότερους δεσμούς. Χαίρομαι που γνωρίζω νέους ανθρώπους και μαθαίνω από αυτούς. Και εγώ επίσης. Αυτή η αποστολή θα είναι μια εξαιρετική ευκαιρία για ανάπτυξη. Εδώ είναι πως να έχετε θετικό αντίκτυπο τηρώντας παράλληλα τον κώδικά μας. Χαιρετισμούς. Ας προετοιμαστούμε καλά και ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο αυτή την εμπειρία.
Μάθημα 9. Εξερευνώντας τη ψυχολογία. Άκουσα ότι σκέφτεστε ένα πρόγραμμα που εστιάζει στην κλινική ψυχολογία. Ναι, σωστά. Πιστεύω ότι είναι μια καλή επιλογή για τους επαγγελματικούς μου στόχους. Ακούγεται σαν ένας τομέας με πολλές ανταποδοτικές προσδοκίες. Σκοπεύετε να εξειδικευτείτε σε κάποιον συγκεκριμένο τομέα? Σκέφτομαι να ειδικευτώ στην παιδοψυχολογία. Το βρίσκω συναρπαστικό. Αυτό είναι υπέροχο. Η εργασία με παιδιά μπορεί να έχει πολύ μεγάλο αντίκτυπο. Συμφωνώ. Είναι απαραίτητο να βοηθάμε τα παιδιά να διαχειρίζονται τα συναισθήματά τους. Έχετε κάποια εμπειρία στην εργασία με παιδιά? Πέρυσι έκανα εθελοντισμό σε μια καλοκαιρινή κατασκήνωση. Ήταν μια εξαιρετική ευκαιρία για μάθηση. Ακούγεται καταπληκτικό. Τι σας άρεσε περισσότερο σε αυτό? Μου άρεσε πολύ να βλέπω πώς εκφράζονται τα παιδιά. Η δημιουργικότητά τους είναι εμπνευστική. Τα παιδιά έχουν τόσο μοναδικές προοπτικές για τον κόσμο. Ακριβώς. Θέλω να τους βοηθήσω να νιώσουν ότι τους καταλαβαίνουν και τους υποστηρίζουν. Έχετε σκεφτεί συγκεκριμένες τεχνικές που θα θέλατε να χρησιμοποιήσετε? Ενδιαφέρομαι για την παιγνιοθεραπεία. Επιτρέπει στα παιδιά να επικοινωνούν μέσω του παιχνιδιού. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Μπορεί να είναι πολύ αποτελεσματική. Ευχαριστώ. Πιστεύω ότι μπορεί να δημιουργήσει έναν ασφαλή χώρο για αυτούς. Ποια είναι τα επόμενα βήματά σας στην επιδίωξη αυτής της εξειδίκευσης? Σκοπεύω να παρακολουθήσω επιπλέον μαθήματα και να αναζητήσω πρακτική άσκηση σε αυτόν τον τομέα. Ακούγεται σαν ένα καλό σχέδιο. Είμαι σίγουρος ότι θα διαπρέψεις. Εδώ είναι να εξερευνήσουμε τα πάθη μας και να κάνουμε τη διαφορά. Χαιρετισμούς. Ας συνεχίσουμε να στηρίζουμε ο ένας τον άλλον στα ταξίδια μας. Μάθημα 10. Η χαρά των χαράδων. Έχεις παίξει ποτέ παντομήμα? Ναι, μου αρέσει πολύ. Το παίζεις συχνά? Προσπαθώ. Είναι ένας τόσο διασκεδαστικός τρόπος να περνάς χρόνο με φίλους. Απολύτως. Παίζετε μια λέξη ή φράση χωρίς να μιλάτε, και οι άλλοι μαντεύουν. Ακριβώς. Η πρόκληση είναι να μεταδώσεις τη λέξη μέσα από χειρονομίες. Πάντα καταλήγω να είμαι υπερβολικά δραματικός όταν παίζω. Αυτό το κάνει ακόμα πιο διασκεδαστικό. Έχετε κάποια αγαπημένη λέξη για να την ερμηνεύετε? Μου αρέσει να υποδίω με ζώα. Συχνά είναι εύκολο και αστείο να τα μιμηθείς. Τα ζώα είναι υπέροχα. Κάποτε προσποιήθηκα ότι ήμουν πιγκουίνος και όλοι γέλασαν. Ακούγεται ξεκαρδιστικό. Μπορώ να φανταστώ το κουνιάρικο τρεμάμενο βλέμμα. Εσύ τι κάνεις? Ποια ήταν η καλύτερη στιγμή σου σε παροδία? Κάποτε έπαιξα το ρόλο, πετάω χαρταετό, και όλοι το μάντεψαν αμέσως. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Ο συγχρονισμός είναι το παν στις συλλαβές. Πραγματικά είναι. Μερικές φορές, οι πιο απλές ενέργειες λειτουργούν καλύτερα. Σωστά. Προτιμάς να παίζεις με μεγάλη ή μικρή ομάδα? Μου αρέσουν και τα δύο, αλλά μια μεγάλη ομάδα προσθέτει στον ενθουσιασμό. Συμφωνώ. Η ενέργεια σε μια μεγαλύτερη ομάδα είναι μεταδοτική. Ας δούμε ποιος θα μαντέψει τις περισσότερες λέξεις απόψε.
Η πρόκληση έγινε δεκτή. Ας κερδίσει ο καλύτερος ηθοποιός. Μάθημα 11. Η ψηφιακή συζήτηση. Έχετε ακούσει για την επερχόμενη συζήτηση στρογγυλής τραπέζης με θέμα τις ψηφιακές τάσεις? Ναι, το έχω κάνει. Φαίνεται σαν μια εκδήλωση που δεν πρέπει να χάσει κανείς. Συμφωνώ απόλυτα. Τα θέματα που συζητούνται είναι εξαιρετικά επίκαιρα σήμερα. Ποιες συγκεκριμένες τάσεις θα καλύψουν? Θα ασχοληθούμε με την τεχνητή νοημοσύνη, τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και τις αναδυόμενες τεχνολογίες. Αυτή είναι κρίσιμη τομής στην ψηφιακή εποχή μας. Πώς μπορεί κανείς να επωφεληθεί από την παρακολούθηση? Οι συμμετέχοντες θα έχουν την ευκαιρία να λάβουν άμεσα πληροφορίες από ειδικούς του κλάδου. Αυτό ακούγεται διαφωτιστικό. Το να μαθαίνεις από τους καλύτερους είναι πάντα ωφέλιμο. Επιπλέον, θα υπάρξουν ευκαιρίες δικτύωσης με άτομα με παρόμοιο τρόπο σκέψης. Η δικτύωση μπορεί να οδηγήσει σε συναρπαστικές συνεργασίες. Απολύτως. Οι συνδέσεις που δημιουργούνται σήμερα μπορεί να οδηγήσουν σε μελλοντικά έργα. Είναι σαν να φυτεύεις σπόρους για την ανάπτυξη του αύριο. Ακριβώς. Επιπλέον, η διαδραστική συνεδρία ερωτήσεων και απαντήσεων θα είναι συναρπαστική. Μου αρέσει όταν το κοινό μπορεί να αλληλεπιδράσει απευθείας με τους ομιλητές. Δίνει στη συζήτηση μια πιο προσωπική και δυναμική αίσθηση. Τι ανυπομονείς περισσότερο? Ανυπομονώ να ακούσω προβλέψεις για το μέλλον της τεχνολογίας. Οι προβλέψεις μπορεί να είναι συναρπαστικές και τρομακτικές, έτσι δεν είναι? Πράγματι. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πόσο γρήγορα εξελίσσονται τα πράγματα. Η συζήτηση σε πάνελ θα μπορούσε να παράσχει διευκρινήσεις σχετικά με τις επερχόμενες προκλήσεις. Ναι, η κατανόηση των προκλήσεων είναι απαραίτητη για την προετοιμασία. Πιστεύω ότι αυτή η εκδήλωση θα εμπνεύσει πολλούς συμμετέχοντες. Η έμπνευση είναι ζωτική σημασία στο διαρκώς μεταβαλλόμενο ψηφιακό τοπίο. Θα κρατάτε σημειώσεις κατά τη διάρκεια της συζήτησης? Φυσικά. Σκοπεύω να καταγράψω κάθε πολύτιμη πληροφορία. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Θα βοηθήσει στη διατήρηση των πληροφοριών. Επιπλέον, η κοινοποίηση αυτών των γνώσεων στη συνέχεια θα ωφελήσει και άλλους. Απολύτως. Η γνώση που μοιράζεται είναι γνώση πολλαπλασιασμένη. Ανυπομονώ για την εκδήλωση. Θα είναι μια ξέχαστη εμπειρία. Μάθημα 12. Περιπέτειες χαρτογράφησης. Δεν μπορώ να θυμηθώ το όνομα εκείνης της γοητευτικής μικρής πόλης για την οποία συζητήσαμε. Καταλαβαίνω πως μπορεί να συμβεί αυτό. Είναι απογοητευτικό, έτσι δεν είναι? Πολύ σωστά. Ωστόσο, μπορώ να σας δείξω την τοποθεσία σε χάρτη, αν θέλετε. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Οι χάρτες μπορούν να είναι τόσο χρήσιμοι σε αυτές τις περιπτώσεις. Να το. Αυτό το σηματοδοτημένο σημείο είναι το σημείο που θα έπρεπε να βρίσκεται η πόλη. Αλφα, το βλέπω. Είναι ακριβώς δίπλα στο ποτάμι, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Η θέα από εκεί πρέπει να είναι αρκετά γραφική. Μπορώ μόνο να φανταστώ το υπέροχο τοπίο. Έχετε επισκεφτεί αυτήν την πόλη πριν? Ναι, το έκανα. Θυμάμαι τα γραφικά μικρά μαγαζάκια και τους φιλικούς ντόπιους. Αυτό ακούγεται υπέροχο.
Τι άλλο θυμάσαι από αυτό? Υπήρχε ένα υπέροχο καφέ που σέρβιρε τα καλύτερα αρτοσκευάσματα. Τα γλυκά ακούγονται δελεαστικά. Θα ήθελα πολύ να δοκιμάσω μερικά. Δεν θα απογοητευτείτε. Ήταν απλά θεϊκή. Τώρα, ανυπομονώ ακόμα περισσότερο να το επισκεφτώ. Τι άλλο υπάρχει κοντά? Υπάρχει ένα όμορφο πάρκο που οι άνθρωποι κάνουν συχνά πικνίκ. Ένα πικνίκ στο πάρκο ακούγεται σαν το τέλειο σχέδιο. Πραγματικά είναι. Μπορούμε να φέρουμε μαζί μας τα αγαπημένα μας σνακ. Θα ετοιμάσω ένα νόστιμο σάντουιτς και μερικά φρούτα. Και μπορώ να φέρω ποτά για να μας κρατήσουν αναζωογονημένους. Τέλεια! Αυτό το ταξίδι φαίνεται να είναι αρκετά ευχάριστο. Ανυπομονώ να εξερευνήσω την πόλη μαζί σας. Ούτε εγώ μπορώ. Σίγουρα θα είναι μια αξέχαστη περιπέτεια. Ας ολοκληρώσουμε τα σχέδια μας και ας κάνουμε αυτό το ταξίδι πραγματικότητα. Μάθημα 13. Αγκαλιάζοντας την αλλαγή. Πιστεύω ότι τα πρώτα 5 χρόνια της ζωής μου στον Καναδά ήταν τα πιο δύσκολα. Μπορώ να το καταλάβω αυτό. Η μετακόμιση σε μια νέα χώρα μπορεί να είναι αρκετά αγχωτική, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Όλα έμοιαζαν διαφορετικά, από τον καιρό μέχρι την κουλτούρα. Ναι, βίωσα παρόμοια συναισθήματα όταν μετακόμισα εδώ. Ποιο ήταν το πιο δύσκολο κομμάτι για εσάς? Στην αρχή δυσκολεύτηκα με τη γλώσσα. Ήταν απογοητευτικό να επικοινωνώ. Τα γλωσσικά εμπόδια μπορεί να είναι τρομακτικά. Πώς ξεπεράσατε αυτή την πρόκληση? Παρακολούθησα μαθήματα ξένων γλωσσών και εξασκήθηκα με φίλους. Με βοήθησε πάρα πολύ. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Η εμβάπτιση μπορεί πράγματι να κάνει θαύματα. Σίγουρα το κάνει. Έμαθα επίσης πολλά βλέποντας ταινίες και διαβάζοντας βιβλία. Αυτή είναι μια έξυπνη μέθοδος. Η ψυχαγωγία μπορεί να είναι ένας εξαιρετικός δάσκαλος. Ναι. Εκτός από τη γλώσσα, η προσαρμογή στον καιρό ήταν μια άλλη πρόκληση. Οι κρύοι χειμώνες μπορεί να είναι ένα μεγάλο σοκ για τους νεοφερμένους. Πράγματι. Θυμάμαι τον πρώτο μου χειμώνα. Δεν ήμουν προετοιμασμένος για το χιόνι. Μπορώ να καταλάβω. Νόμιζα ότι θα πάγωνα τη στιγμή που θα βγω έξω. Αλλά με την πάροδο του χρόνου, αγάπησα τα χειμερινά σπορ. Το σκι έγινε το νέο μου πάθος. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Μου αρέσει το πατινά στον πάγο κατά τους χειμερινούς μήνες. Ο χειμώνας μπορεί να γίνει διασκεδαστικός αρκεί να τον αποδεχτείς. Τι γίνεται με τις πολιτισμικές διαφορές? Αυτά χρειάστηκαν χρόνο για να τα καταλάβουν. Ο εορτασμός των τοπικών εορτών ήταν διαφωτιστικός. Ναι. Βρήκα τις εκδηλώσεις της κοινότητας έναν υπέροχο τρόπο για να έρθω σε επαφή. Το να χτίζεις φιλίες έκανε όλη τη διαφορά, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Οι φίλοι μπορούν να κάνουν οποιοδήποτε μέρος να νιώθει σαν στο σπίτι σου. Τώρα, κοιτάζοντας πίσω, πιστεύω ότι εκείνα τα χρόνια με διαμόρφωσαν θετικά. Νιώθω το ίδιο. Οι προκλήσεις συχνά οδηγούν σε προσωπική ανάπτυξη. Ναι. Μια καλύτερη ζωή συχνά προέρχεται από την υπερνίκηση εμποδίων. Χαιρετισμού στην αποδοχή της αλλαγής και στην έβρεση του δρόμου μας σε αυτή την όμορφη χώρα.
Μάθημα 14. Συμμετοχή στη δημοκρατία. Είναι ζωτική σημασία οι πολίτες να είναι καλά ενημερωμένοι για τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις τους. Συμφωνώ απόλυτα. Η γνώση είναι το θεμέλιο μιας υγιούς δημοκρατίας. Ποιος πιστεύετε ότι είναι ο καλύτερος τρόπος για να παραμένετε ενημερωμένοι? Η ανάγνωση αξιόπιστων ειδησεογραφικών πηγών είναι μια εξαιρετική αρχή, δεν νομίζετε? Απολύτως. Ωστόσο, θα πρέπει επίσης να λάβουμε υπόψη διαφορετικές οπτικές γωνίες. Ναι, είναι σημαντικό να κατανοήσουμε τις διάφορες απόψεις. Η συμμετοχή σε συναντήσεις της κοινότητας μπορεί επίσης να προσφέρει πολύτιμες πληροφορίες. Αυτή είναι μια υπέροχη πρόταση. Η ενασχόληση με τα τοπικά ζητήματα είναι ζωτικής σημασίας. Και δίνει τη δυνατότητα στα άτομα να εκφράζουν αποτελεσματικά τις απόψεις τους. Ακριβώς. Η ενεργό συμμετοχή μπορεί να οδηγήσει σε ουσιαστική αλλαγή. Μιλώντας για συμμετοχή, έχετε εγγραφεί για να ψηφίσετε? Ναι. Η ψήφος είναι ένας θεμελιώδης τρόπος έκφρασης των απόψεων κάποιου. Σίγουρα είναι. Κάθε ψήφος συμβάλλει στη συνολική εικόνα. Επιπλέον, είναι μια ευκαιρία να υποστηρίξουμε υποψηφίους που ευθυγραμμίζονται με τις αξίες μας. Πράγματι. Ποια ζητήματα είναι πιο σημαντικά για εσάς αυτές τις εκλογές? Ανησυχώ ιδιαίτερα για τις πολιτικές στον τομέα της εκπαίδευσης και της υγειονομικής περίθαλψης. Αυτές είναι κρίσιμες περιοχές που επηρεάζουν τους πάντες. Ναι, και η ενημερωμένη ψήφος μπορεί να βοηθήσει στη διαμόρφωση αυτών των πολιτικών. Τι γίνεται με την παρακολούθηση συζητήσεων? Μπορεί να είναι αρκετά διαφωτιστικές, πιστεύετε? Απολύτως. Τα debate αποκαλύπτουν τις θέσεις και τον τρόπο σκέψης των υποψηφίων. Επιπλέον, συχνά επισημαίνουν τις διαφορές στις προσεγγίσεις τους. Ακριβώς. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να αξιολογήσουμε ποιος πραγματικά εκπροσωπεί τα συμφέροντά μας. Πιστεύω ότι συζητήσεις σαν και αυτές μας προετοιμάζουν για να κάνουμε συνειδητές επιλογές. Ναι, και καλλιεργεί μια κουλτούρα κοινωνικής ευθύνης. Ας ενθαρρύνουμε και τους φίλους μας να συμμετάσχουν. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Όσο περισσότερες φωνές, τόσο καλύτερη η δημοκρατία. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε μια κοινότητα που εκτιμά τη συμμετοχή. Και αυτό τελικά οδηγεί σε μια ισχυρότερη και πιο ζωντανή δημοκρατία. Είμαι ενθουσιασμένος με την επίδραση που μπορούμε να έχουμε. Μάθημα 15. Νέες συνήθειες για ευτυχία. Πρέπει να πω ότι τελευταία άρχισα να κάνω βόλτες στο πάρκο. Ακούγεται υπέροχο. Πώς ήταν αυτή η εμπειρία για εσάς? Είναι αναζωογονητικό. Ο καθαρός αέρας και η φύση πραγματικά μου φτιάχνουν τη διάθεση. Μπορώ να φανταστώ. Υπάρχει κάτι το χαλαρωτικό στο να βρίσκεσαι σε εξωτερικούς χώρους. Ναι, και έχω αρχίσει να διαβάζω και πριν τον ύπνο. Το διάβασμα είναι ένας υπέροχος τρόπος για να χαλαρώσετε. Εσείς τι διαβάζετε? Απολαμβάνω ένα μυθιστόρημα μυστηρίου. Η αγωνία με κρατάει απασχολημένο. Τα μυστήρια είναι συναρπαστικά. Δυσκολεύεστε να αφήσετε από τα χέρια σας το βιβλίο? Ακριβώς το αντίθετο. Συχνά χάνω την αίσθηση του χρόνου ενώ διαβάζω. Αυτό είναι το σημάδι ενός καλού βιβλίου. Πώς νιώθεις μετά από αυτές τις νέες συνήθειες?
Νιώθω πιο χαλαρός και έτοιμος για ύπνο. Ήταν ωφέλιμο. Θα έπρεπε να το δοκιμάσω. Συχνά βρίσκω τον εαυτό μου να σκρολάρει στο τηλέφωνό μου τη νύχτα. Αυτό μπορεί να διαταράξει τον ύπνο σου, ξέρεις. Το διάβασμα είναι πολύ πιο υγιεινό. Έχεις δίκιο. Θα στραφώ στο διάβασμα. Δεν θα το μετανιώσετε. Υπάρχει κάτι μαγικό σε μια καλή ιστορία. Συμφωνώ. Έχετε ανακαλύψει κάποια αγαπημένα σημεία στο πάρκο? Ναι, υπάρχει μια ήσυχη γωνιά με όμορφη θέα στη λίμνη. Ακούγεται μαγευτικό. Θα ήθελα πολύ να δω αυτό το σημείο. Μπορώ να σου το δείξω την επόμενη φορά. Είναι ιδανικό για περισυλλογή. Θα το εκτιμούσα αυτό. Η φύση έχει τον τρόπο να μας εμπνέει. Πράγματι. Είναι εκπληκτικό το πως απλές συνήθειες μπορούν να μεταμορφώσουν τη ζωή μας. Ανυπομονώ να ενσωματώσω αυτές τις συνήθειες στην καθημερινότητά μου. Μαζί, μπορούμε να παρακινήσουμε ο ένας τον άλλο να παραμείνουμε σε καλό δρόμο. Μάθημα 16. Η δύναμη της ελπίδας. Πιστεύω ότι ένα από τα θεμέλια της ζωής μας είναι η ελπίδα. Απολύτως. Η ελπίδα μπορεί να είναι ένα φως που οδηγεί σε σκοτεινούς καιρούς. Ναι. Ακόμα και αν έχουμε το ελάχιστο περιθώριο ελπίδας, μπορεί να κάνει τη διαφορά. Αυτό είναι τόσο αλήθεια. Η ελπίδα μας δίνει τη δύναμη να επιμείνουμε. Είναι σαν ένας μικρός σπόρος που μπορεί να αναπτυχθεί και να γίνει κάτι όμορφο. Συμφωνώ απόλυτα. Ποια είναι μερικά παραδείγματα ελπίδας στη ζωή σας? Θυμάμαι όταν αντιμετώπισα μια δύσκολη κατάσταση στη δουλειά. Τι συνέβη? Ένιωθα συγκλονισμένος, αλλά η ελπίδα με κρατούσε συγκεντρωμένο στην έβρεση λύσεων. Αυτό είναι εμπνευστικό. Η ελπίδα μπορεί να μεταμορφώσει τον τρόπο σκέψης μας. Ακριβώς. Μας ενθαρρύνει να συνεχίσουμε να προχωράμε μπροστά. Έχετε νιώσει ελπίδα και σε δύσκολες στιγμές? Πράγματι. Σε δύσκολες προσωπικές στιγμές, η ελπίδα ήταν η αγκυρά μου. Αυτό είναι ισχυρό. Πώς καλλιεργείς την ελπίδα στη ζωή σου? Εστιάζω σε θετικές δηλώσεις και περιβάλλομαι από υποστηρικτικούς ανθρώπους. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Η θετική ενέργεια μπορεί να είναι μεταδοτική. Ναι. Βρίσκω επίσης έμπνευση σε ιστορίες ανθεκτικότητας. Οι ιστορίες άλλων που ξεπερνούν τις αντιξοότητες μπορούν να πυροδοτήσουν τη δική μας ελπίδα. Μας υπενθυμίζουν ότι δεν είμαστε μόνοι στους αγώνες μας. Και αυτή η ελπίδα μπορεί να οδηγήσει σε εξαιρετικά αποτελέσματα. Ακριβώς. Τροφοδοτεί τα όνειρα και τις φιλοδοξίες μας. Ποια όνειρα κρατάς στα χέρια σου που σου δίνουν ελπίδα? Επιθυμώ να ταξιδέψω σε όλο τον κόσμο και να γνωρίσω νέους πολιτισμούς. Ακούγεται υπέροχο. Τα ταξίδια μπορούν να ανοίξουν το μυαλό και την καρδιά μας. Εσύ τι κάνεις, ποια όνειρα σου εμπνέουν ελπίδα? Ονειρεύομαι να ξεκινήσω τη δική μου επιχείρηση και να κάνω τη διαφορά. Αυτό είναι ένα ευγενές όνειρο. Το πάθος σας σίγουρα θα λάμψει. Ευχαριστώ. Με οδηγώ την ελπίδα, πιστεύω ότι μπορώ να τα καταφέρω. Μαζί,
Ας αγκαλιάσουμε την ελπίδα και ας κυνηγήσουμε τα όνειρά μας.